διάρκεια του κεφαλιού του, σχεδόν από πόσο. Είναι 77 και 2 στα. 70 μάτωσε. Πόσο βγαίνει? Βγαίνει μέσα. Θα σου πω εγώ τώρα. 13 και 1. Πιο λίγο είναι, με τελευταία περίοδο βγαίνει μια εβδομάδα παραπάνω. Ναι. Αλλά είναι συγκεκριμένη μέρα που Εντάξει, δεν χαλάμε, τα χαλάμε. Πολύ τεντώνεται. Μάζε ένα λίγο όλο. Αυτή η άβλακα εδώ πίσω που βλέπετε είναι ευκαιρική διαφάνεια. Είναι ψηλή. 1,4 περίπου. Πρέπει να είναι μικρότερη του 2,6. Ελληνικό στο παρόν. Ναι, πάει για αρχή. Βλέπετε τη σχολική στήλη πίσω, για κάτι πάνω από μπροστά. Εδώ ο εγκέφαλος τα δύο ημισφαίρια. Λογότατος. 22. Ένα χεράκι εδώ αριστερά. Ένα χεράκι εδώ δεξιά. Εδώ είναι η καρδούλα. Βλέπετε. Το στομάχι πιο κάτω. Το μαύρο. Και εδώ είναι τα δύο ποδάκια που θα δούμε. Ένα αριστερά, ένα δεξιά. Έχει τα βάθουσάκια. Μάλλον αγόρι φαίνεται. Ναι. Περάτε εδώ, το κομμαράκι, μου φάει ο χώρος. Μπράβο, Λεόν. Συγχαρητήρια. Όλα πολύ καλά. Και με το καλό. Άντε. Τα λέμε, γεια.